στο Ρέντι, καθώς η Στέλλα Χριστοδούλου αντιμετωπίζει την αδελφή της, την Ελένη Χριστοδούλου. Είναι στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Η υποδοχή με δάχτυλα δεν είναι καλή από τον Παναθηναϊκό. Επίσης και η δεύτερη προσπάθεια δεν ήταν καλή και η τρίτη το ίδιο. Συνεπώς δεύτερος πόντος για τον Ολυμπιακό. Ακούσατε τον Τέλη Σωτήρχο στο ξεκίνημα στις προβλέψεις του να λέει ότι όποια ομάδα έχει καλύτερη υποδοχή, αυτή είναι που θα πάρει το παιχνίδι. Εμείς να το πούμε και αντίθετα. Όποια ομάδα έχει καλύτερο σέρβις, αυτή είναι που θα έχει περισσότερες πιθανότητες να κερδίσει. Η Φερέιρα, η Ρωμάνια θα πάρει τον πρώτο πόντο για τον Παναθηναϊκό στο Μελίνα Μερκούρι. 2-1 μειώνουν οι πράσινες και με την Βραζιλιάνα, εδώ βλέπετε την τύση της Κολομβιανής στην γραμμή. Αυτή είναι η πασέρ του τριφυλιού, η Φερέιρα. Υποδοχή δύσκολη αλλά καλή από την Δηλαβέρη. Σε πρώτο χρόνο η Καβαθά θα γράψει το 3-1 για τον Ολυμπιακό. Δύσκολη υποδοχή αλλά καλή από την Δηλαβέρη για την Χριστοδούλου. Και πρώτος χρόνος με την Καρπουζά να μην βρίσκεται στο φιλέ με την Καβαθά. Υποδοχή από την Κωνσταντίνου. Η Φερέιρα θα πάρει τον πόντο, τον δεύτερο για τον Παναθηναϊκό, και πάλι η Ρωμάνια, που είναι από τα βασικά ατού του Παναθηναϊκού στην διεκδίκηση του φετινού τίτλου και του φετινού τίτλου. Εδώ είναι η Κύπρια, η Κωνσταντίνου, 18 ετών μόλις, πρωταθλήτρια beach volley, out service, 2 χαμένα service ως τώρα για τον Παναθηναϊκό και 4-2 για τον Ολυμπιακό στο πρώτο σετ του ντέρμπι αιωνίου της τέταρτης αγωνιστικής στην Α1 των γυναικών. Άννα Καβαθά, μία από τις τρεις κοπέλες που έχουν μείνει στο τμήμα του Ολυμπιακού από την κυπελούχο περσινή ομάδα την Νικολάκη. Θα βγει η άμυνα από τον Ολυμπιακό. Η Γιακουμή όμως κάνει λάθος πάνω στο φιλέ. Υπερβολική σιγουριά εδώ. 4-3 για από το λάθος του αρχηγού του Ολυμπιακού. Θα σερβίρει τώρα η Άννα Καρπουζά, που δοκίμασε την ευρωπαϊκή εμπειρία. Πήγε για ελάχιστες μέρες στην Ελβετία. Έπαιξε με την Ντούβιγκεν, αλλά επέστρεψε γρήγορα στην Ελλάδα και στον Παναθηναϊκό. Ο Ολυμπιακός με την Σλοβάκα. Η Γιακουμή θα σερβίρει. Ήταν πέρσι στη Σάμο όταν ο Ολυμπιακός σήκωσε το κύπελο. Εδώ κάνει ένα ακόμη λάθος στο σερβίς. Συνεπώς ο Παναθηναϊκός θα πάει πρώτος στο πρώτο τεχνικό time out. Θα προηγηθεί 8-7 του Παναθηναϊκού με αρκετά λάθη ως τώρα στο μάτς. Αυτό το ξεκίνημα του αγώνα ήδη βλέπετε 8 λάθη και των δύο ομάδων από τους 15 συνολικά κερδισμένους πόντους. Ένα μπλοκ χωρίς άσο το μάτς. 4 πόντους από επίθεση έχει ο Ολυμπιακός, 2 ο Παναθηναϊκός. Για να ακούσουμε τι λέει ο Τέλης ο Τύρχος στις παίκτριες του. Όλα ανοιχτά. Εδώ πέρα. Σοφία, έχεις πολλές φορές έχεις πασαδόρο. Με την πασαδόρο συνέχεια. Αν έχεις απέναντι την ουράνη, ξέχασέ την και βάρα πάνω στα χέρια και διαγώνια εδώ. Εντάξει. Ο Ηλίας Παπαϊάννου έχει το λόγο για τις οδηγίες του Τέλη Σωτήρχου. Αναφέρθηκε κυρίως στην Σοφία Κοσμά ο κύριος Σωτήρχος, ο οποίος ζήτησε να χτυπάει δυνατά, να παίρνει κάποιους πόντους από block out και βεβαίως έδωσε πολύ προσοχή στην τακτική που θα πρέπει να ακολουθήσει η ομάδα, κυρίως στην υποδοχή, ώστε να πηγαίνουν οι μπάλες σωστά στην πασαδόρο για να φτιάχνει το παιχνίδι. Εδώ αυτό ακριβώς δεν συνέβη τώρα. Κακή υποδοχή από την Κοσμά και ένατος πόντος για τον Παναθηναϊκό. Επαναλαμβάνουμε, κλειδί της αναμέτρησης είναι το σέρβις και η υποδοχή των δύο ομάδων. Πολλά προβλήματα έχουν και οι δύο ομάδες στην υποδοχή, όποια αντέξει. Κοσμά, μία ακόμη κακή υποδοχή. Η Νοσέκοβα, η Σίμανιτς με δάχτυλα. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να ανεβάσει τη διαφορά στους 3. Η Κωνσταντίνου θα περάσει. Η Νοσέκοβα έβγαλε άμυνα. Η Φερέιρα πασάρει. Η Ρωμάνια μπλοκ από την Νοσέκοβα. 9-8. Μειώνει στον πόντο ο Ολυμπιακός με την Νοσέκοβα. Δείτε εδώ πως κόβει την ευθεία από την Ρωμάνια, την Κολομβιανή. Σερβίρει η Στέλλα Χριστοδούλου. Υποδοχή από την Κωνσταντίνου. Στα 3 μέτρα η Φερέιρα πασάρει στην Κύπρια. Block out. Το πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό. 18.
Ήταν ο πρώτος πόντος για την Κωνσταντίνου. Υποδοχή κακή, μία ακόμη από την Νοσέκοβα. Η Φερέιρα, η Ρωμάνια. Εύκολη άμυνα από την Κοσμά. Η Νοσέκοβα πήρε επίθεση, ούτε τώρα. Η Φερέιρα με την Καρπουζά παίζει πρώτο χρόνο, δεν βγαίνει. Η Μιλονά, η Κωνσταντίνου με διπλό μπλοκ θα την κόψει το ερυθρόλεπτο μπλοκ, αλλά η μπάλα καταλήγει out. Για πρώτη φορά λοιπόν ο Παναθηναϊκός ξεφεύγει με 3 στο πρώτο σετ, 11-8, με αυτό το block out που παίρνει η Κωνσταντίνου. Δεύτερος πόντος για την Κύπρια πρωταθλήτρια στο beach volley. Φερέιρα, η Δηλαβέρη, πολύ μακριά έξω από τα 3 μέτρα η Χριστοδούλου. Η Σίμανιτς με διπλό μπλοκ. Ωραία άμυνα η πρώτη. Η Μιλονά με υπερένταση, η καλύτερη ως τώρα φάση του αγώνα με 2 καταπληκτικές άμυνες από τον Παναθηναϊκό. Η Νοσέκοβα, η Μιλονά. Ανανεώνεται η επίθεση του Παναθηναϊκού με την Ρωμάνια να καρφώνει. Η Κοσμά θα πάρει με δάχτυλα. Η Σίμανιτς έχει διπλό μπλοκ μπροστά της και πάλι η Μιλονά πρώτη στην άμυνα. Η Φερέιρα, η Ρωμάνια σταματάει, κάνει λάθος. 11-9. Πρώτη καλή φάση στο μάτς με αρκετές άμυνες από την πλευρά του Παναθηναϊκού, αλλά λάθος από τη Ρωμάνια στο τελείωμα. Εδώ. Στο μείον 2 Ολυμπιακός. Η Νοσέκοβα, κακή υποδοχή, μία ακόμη. Η Φερέιρα, η Χριστοδούλου. Η Κοσμά με πολύ δύναμη. Θα κόψει η Νιέβα, η Χριστοδούλου, η Κωνσταντίνου δεν μπορεί. 11-10. 2 συνεχόμενοι ερυθρόλευκοι πόντοι ρίχνουν τη διαφορά στον πόντο. Μαρτίνα Νοσέκοβα έπαιζε πέρσι στο Αζερμπαϊτζάν στην Μπακού. Υποδοχή καλή από την Κωνσταντίνου. Η Φερέιρα, η Νιέβα με διπλό μπλοκ. Καλή ευθεία από την Κολομβιανή. 12-10. Νιέβα που πέρσι έπαιζε στην Κερατέα, όπως και η Φερέιρα, η Βραζιλιάνα πασαδόρος του Παναθηναϊκού, μετακόμισα στη Λεωφόρο. Δηλαβέρη, τρέχει η Χριστοδούλου και η Κοσμά, η Σίμανιτς με πολύ δύναμη, η Μιλονά με υπερένταση. Η Ρωμάνια απλό αλλά άσχημο πέρασμα. Λάθος από την Κολομβιανή, στον πόντο και πάλι η διαφορά. Ως τώρα στις άμυνες η Μιλονά κάνει τη διαφορά. Δείτε εδώ την τελευταία που έχει βγάλει. Η Μιλονά που έχει πανηγυρίσει 7 συνεχόμενα πρωταθλήματα. Εδώ δέχεται άσο, ο πρώτος στον αγώνα για τον Ολυμπιακό από την Άννα Καβαθά. Όλα 12 λοιπόν και πάλι στην ισορροπία το μάτς. Δείτε, δεν πήγε ούτε η Κωνσταντίνου, δεν πήγε ούτε η Μιλονά. Στη μέση ακριβώς τέλειο σέρβις. Στη Μιλονά πιέζει τώρα το σέρβις του Ολυμπιακού. Η Μιλονά, η Φερέιρα, η Νιέβα θα πάρει πόντο. 13-12 και πάλι προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό από block out της Σίμανιτς. Καρπουζά, out service, ένα ακόμη λάθος, όλα 13. Ένα από τα 9 νέα πρόσωπα του Ολυμπιακού είναι η Διάννα Σίμανιτς που σερβίρει. Η Κωνσταντίνου, η Φερέιρα, η Ρωμάνια με διπλό μπλοκ, η Κοσμά κόβει. Η Χριστοδούλου επιστρέφει κόντρα επίθεση και πάλι για τον Παναθηναϊκό. Η Χατζηνικολάου, η Σίμανιτς, η Νοσέκοβα, η Νιέβα, η Χατζηνικολάου, θα πέσει μπάλα στο τερέν. 14-13 για τον Παναθηναϊκό. Δεν μπόρεσε η Δηλαβέρη. Ρωμάνια. Η Δηλαβέρη. Κακή υποδοχή. Απλό πέρασμα. Η Κωνσταντίνου. Ευκαιρία για το Παναθηναϊκό με τη Νιέβα. Δεν έχετε στόπ από την Χριστοδούλου. Όλα 14. Σε αυτό το στόπ του Ολυμπιακού από τη Στέλλα Χριστοδούλου, την πασαδόρο του. Δεύτερο μπλοκ για τον Ολυμπιακό. Κοσμά, σερβίρι.
η Κωνσταντίνου, η Φερέιρα, η Χατζηνικολάου, ένα ακόμα στον ντουμπλάρι, Μιλωνά. Και πάλι Χατζηνικολάου στην ευθεία, η μπάλα για τον Παναθηναϊκό. 15-14 για τον Παναθηναϊκό. Υποδοχή Δηλαβέρη, η Χριστοδούλου, η Νοσέκοβα, θέλει να πάρει block out, πάλι Μιλωνά προσπαθεί να βγάλει άμυνα, έχει σκάσει μπάλα στο τερέν του Παναθηναϊκού, όλα 15 από πόντο της Νοσέκοβα. Είναι ο τρίτος της πόντος στο μάτς. Έχει 2 η Καβαθά, 2 η Κοσμά. Η Μιλωνά δεν μπορεί να βγάλει άμυνα μαζί με την Κωνσταντίνου. 16-15 προβάδισμα μετά το 5-3 του Ολυμπιακού. Βλέπετε ξανά τον Άσο, ένας ακόμη για τον Ολυμπιακό. Ο Παναθηναϊκός έχει έναν Άσο, βλέπετε τους πόντους εσείς των δύο ομάδων. Η Νοσέκοβα έχει 3, η Χατζηνικολάου είναι πρώτη σκόρη για τον Παναθηναϊκό. 4 από 2 Κωνσταντίνου, Κοσμά, Καβαθά και Νιέβα και Ρωμάνια. Χαμηλά είναι ακόμα η διαγώνιος του Ολυμπιακού, η Σίμανιτς, και η κεντρική η Δήμητρα Γιακουμή από 1 πόντο. 11 συνολικά λάθη σε αυτούς τους 31 πόντους που έχουν παιχτεί εδώ στο Μελίνα Μερκούρι. Την κεντρική ιδέα των δηλώσεων του Σπύρου Κουντουμάδη μας μεταφέρει τώρα ο Ηλίας Παπαγιάννου. Ζήτησε από τις αθλήτριές του να μην είναι τόσο στατικές στην υποδοχή, ζήτησε κίνηση από τις παίκτριές του. Παράλληλα είπε στις παίκτριές του να προτιμήσουν τώρα να μην παίζουν από πίσω, να προτιμήσουν να παίξουν από την μπροστινή ζώνη, ενώ και στο μπλοκ όταν επιτίθεται ο Ολυμπιακός από το 4 ζήτησε να είναι σταθερό το μπλοκ και αργό. Λάθος θέσεις για τον Ολυμπιακό, ένα ακόμη λάθος, ισοφαρίζει ο Παναθηναϊκός, όλα 16 λοιπόν σε αυτό το πρώτο πολύ αμφίροπο σετ του ντέρμπι αιωνίων. Χατζηνικολάου, υποδοχή η Δηλαβέρη, ψηλά η Χριστοδούλου, κατεβάζει η Καρπουζά, η μπάλα είναι μέσα με πολύ τύχη από λάθος πέρασμα της Καρπουζά, αλλά η τύχη ήταν με το μέρος της. Δείτε ξανά εδώ πως περνάει την μπάλα, η Νοσέκοβα λέει out, την βλέπει να καταλήγει στο τερέν του Ολυμπιακού. Νοσέκοβα πλασάρει, η Φερέιρα θα σταματήσει, η Ρωμάνια, η Κωνσταντίνου με διπλό μπλοκ, θα κόψει η Σίμανιτς, θα ξαναπεράσει η Κωνσταντίνου, η Χριστοδούλου στην πίσω ζώνη, η Νιέβα βγάζει άμυνα, η Ρωμάνια απλό πέρασμα, κόβει η Καβαθά, αλλά η μπάλα δεν έχει χτυπήσει καν στην Καβαθά, κάνει λάθος ένα ακόμη η Ρωμάνια. 4 μπάλες, 17 όλα το σκορ. 13ο λάθος στο παιχνίδι, 7ο για τον Παναθηναϊκό. Η Χριστοδούλου με δυσκολία, η Κωνσταντίνου θα περάσει την μπάλα, αλλά δίνει μέσα, η επόπτης έδειξε out, ο διαιτητής δείχνει μέσα. Ο πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό σε αυτό το χτύπημα της Κωνσταντίνου. Φερέιρα, αυτό είναι καθαρά out. Αν την έχουμε την προηγούμενη φάση να την ξαναδούμε, όλα 18. Σε μια φάση που διαμαρτυρήθηκε ο Σωτήρχος για τον Ολυμπιακό. Νοσέκοβα, υποδοχή από την Κωνσταντίνου, η Φερέιρα παίζει με τη Ρωμάνια, απλό πέρασμα, εύκολη δουλειά για την Νοσέκοβα. Η Σίμανης με διπλό μπλοκ, θα περάσει την μπάλα 19-18, μπροστά στο σκορ Ολυμπιακός. Συνεχή εναλλαγή στην πρωτοπορία για Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό, με τις ερυθρόλευκες να είναι πάνω στο σκορ τώρα και να αναγκάζει το προβάδισμα αυτό του Ολυμπιακού, το Κοντουμάδι, να παίρνει time out. Εδώ είναι η φάση για την οποία υπήρχαν διαμαρτυρίες, η μπάλα είναι πάνω στη γραμμή. Συνεπώς έχει δίκιο ο διαιτητής που έδειξε σωστά. Για πάμε στους πάγκους των δύο ομάδων. Ξεκινάμε από τον Παναθηναϊκό. Εκεί μας περιμένει ο Ηλίας Παπαγιάννου για να ακούσουμε τις οδηγίες του Σπύρου Κουντουμάδη. Ηλία. Ο κ. Κουντουμάδης ζήτησε να παίξουν πολύ πιο δυναμικά οι παίκτριές του, όχι πλασόκαρπα. Σηκωνόμαστε, είπε χαρακτηριστικά, και χτυπάμε τις μπάλες.
Και βέβαια η οδηγία ήταν κυρίως προς τη Ρωμάνια. Αυτή έχει κάνει τα περισσότερα πλασόκαρφα, γιατί βρίσκουν όλα στο φιλέ. Είναι Ηλιά. Και από ό,τι είδα έδειξε μια κίνηση στην Έλληνα Χριστοδούλου να προθερμανθεί. Μάλλον σκέφτεται να προχωρήσει στην αντικατάστασή της. Νοσέκοβα. Λάθος σέρβις. 19 όλα. Θα σερβίρει τώρα η Κύπρια του Παναθηναϊκού. Μανολίνα Κωνσταντίνου. Με δάκτυλα η Δηλαβέρη. Σε πρώτο χρόνο η Καβαθά. Ωραίος πόντος για τον Ολυμπιακό. 20-19. Δεν πρόλαβε η Καρπουζά με την Ρωμάνια να κλείσει την Καβαθά. Out service. Όλα 20. Πολλά λάθη στο παιχνίδι. Ήδη έχουμε φτάσει τα 16 σε 40 πόντους. Καρπουζά. Υποδοχή από την Κοσμά. Η Χριστοδούλου φορτώνει την Σίμανιτς. Πέρασμα. Η μπάλα είναι out χωρίς επαφή στο μπλοκ. 21-20. Προβάδισμα τώρα για τον Παναθηναϊκό. Time out ο Σωτήρχος. Απαντά στο time out του Χουντουμάδη. Καθώς τώρα ο Ολυμπιακός είναι αυτός που κυνηγάει στο σκορ τον Παναθηναϊκό. 21-20 με την Κοσμά να έχει 2 στις 3. Πολύ χαμηλά ως τώρα η Σίμανιτς. Διαγώνιος του Ολυμπιακού με 2 στις 8. Όπως και η Ρωμάνια. Οι δύο διαγώνιες των ομάδων είναι πολύ χαμηλά. Η Ρωμάνια έχει 20% απογορευτικό ποσοστό για διαγώνιο ομάδας. Η Νιέβα είναι 2 στις 6. Η Κωνσταντίνου είναι η πιο αξιόπιστη. Λύση στα άκρα με 3 στις 5 για τον Χουντουμάδη. Ακούμε Ηλία Παπαγιάννου. Τόσο είπε χαρακτηριστικά στην Στέλλα Χριστοδούλου ότι αν μπορείς να παίξεις με τη Δήμητρα την κεντρική, την αρχηγό, λοιπόν, τη Γιακουμή, καλώς, αλλιώς αν είναι θα παίξεις με την Σίμανιτς. Η Κουτσιβίτη για αλλαγή. Σέρβις αντί της Καρπουζά. Η Νοσέκοβα στα 3 μέτρα έχει στο Δούλου. Η Σίμανιτς με διπλό μπλοκ. Θα κοπεί. Η Κουτσιβίτη βγάζει την πρώτη άμυνα. Δεν υπάρχει συνέχεια όμως. Για το 21-21 η Κουτσιβίτη που θα κλείσει την αλλαγή με την Καρπουζά. Η Κουτσιβίτη που είναι αποτελεσματική στο σέρβις. Γι' αυτό άλλωστε την επέλεξε ο Χουντουμάδης. Είχε 5 άσους στο παιχνίδι με τον Ηρακλή Κηφισιάς. Σίμανιτς. Υποδοχή από την Κωνσταντίνου. Η Νιέβα. Η Δηλαβέρη σε εξαιρετική άμυνα. Η Χριστοδούλου. Η Σίμανιτς. Απλό πέρασμα στην πίσω ζώνη είναι η Μιλονά. Η Ρωμάνια θα περάσει την μπάλα. 22-21 ο Παναθηναϊκός μπροστά. Ακούμε Ηλία Παπαγιάννου. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα της αλλαγής της Έλληνας Χριστοδούλου. Βγαίνει η Γιουράνη Ρωμάνια και έχουμε αυτή την οικογενειακή κόντρα που είχες πει και εσύ, Παντελή, στην αρχή. Υπάρχει όμως και μια άλλη οικογενειακή κόντρα. Είναι αυτή της Κουτσιβίτη με την Καβαθά, καθώς είναι εξαδέλφες οι δύο κοπέλες και έχει περισσότερο ενδιαφέρον σίγουρα το παιχνίδι. Εδώ η Έλληνα Χριστοδούλου. Υποδοχή από την Οσέκοβα. Η Στέλλα Χριστοδούλου μάχεται με τη Χατζηνικολάου. Ο Παναθηναϊκός έχει ευκαιρία να πάρει προβάδισμα. Τα κοπεί η Νιέβα. Block out. 22-21. Παναθηναϊκός 23-21. Δικό μου το λάθος. Έχει πλεονέκτημα 2 πόντους σε πολύ κρίσιμο σημείο για το match. Εδώ το block out. Και time out από τον Σωτήρκο. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 2, ήταν στο 21-21 το μάτς. Ακούμε τον προπονητή του Ολυμπιακού, τον κύριο Σωτήρκο. Παίζεις με την Νίεβα και θα την παίξεις στην Δήμητρα, εντάξει. Εάν δεν μπορείς θα παίξεις το νούμερο 4. Από εδώ με την Σοφία. Σοφία έχεις απέναντί σου την Πασαδόρο. Παίζεις με Πασαδόρο και ακριβώς από πίσω είναι η Χριστοδούλου. Αν είναι άσχημη μπάλα, αφήνεις την μπάλα πίσω στην Πασαδόρο. Διαφορετικά χτυπάς. Αν κατάλαβα καλά, Ηλία, πρώτη επιλογή, αν βγει καλή υποδοχή, είναι η Δήμητρα Γιακουμή και αμέσως μετά Κοσμά. Η Σοφία Κοσμά, η οποία από ό,τι της ζήτησε, αν της έρθει καλά η μπάλα, να χτυπήσει την ευθεία. 23-21 προβάδισμα 2 πόντων σε αυτό το πρώτο σετ για την ομάδα του Παναθηναϊκού, με την Έλληνα Χριστοδούλου να σερβίρει. Η Δηλαβέρη, καλή υποδοχή.
Η Κοσμά θα περάσει την μπάλα, θα δεχτεί stop όμως από την Φερέιρα και την Χατζηνικολάου. 24-21, σερί 3-0 για το Τριφύλι και 3 ευκαιρίες για να πάρει το πρώτο σετ από τον Ολυμπιακό στο Μελίνα Μερκούρι. Εδώ το μπλοκ πάνω στην Φερέιρα και τη Χατζηνικολάου. Χριστοδούλου, πρώτο σετ μπολ για τον Παναθηναϊκό στο Ρέντι. Υποδοχή δύσκολη από τη Δηλαβέρη. Η Στέλλα Χριστοδούλου, η Κοσμά επιλέγει πλασέ, η Φερέιρα ευκαιρία για πόντο. Θα βγει η άμυνα από την Κοσμά, καταπληκτική δουλειά από τον Ολυμπιακό. Η Φερέιρα με τη Χατζηνικολάου, στόπ, η Χατζηνικολάου βγάζει ντουμπλάζ όμως. Απλό πέρασμα, η Δηλαβέρη στην καλύτερη ως τώρα φάση του αγώνα. Η Κοσμά με πέρασμα, η Δηλαβέρη ντουμπλάρει. Η Σίμανιτς απλό πέρασμα και αυτή. Η Κωνσταντίνου νέα ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να τελειώσει το σετ και θα το κάνει με τη Χατζηνικολάου. 25-21 το πρώτο σετ με σερί 4-0. Πάει σε πράσινα χέρια Ολυμπιακός. Πρώτο γυναικείο κράτς τεστ στο Ρέντι, στο Μελίνα Μερκούρι. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός στο πρώτο σετ 21-25 για τις πρωταθλήτριες. Σε 23 λεπτά ένα άτυπο Super Cup βλέπετε από την Νόβα απόψε εδώ από το Μελίνα Μερκούρι, καθώς αναμετράται ο πρωταθλητής Παναθηναϊκός με τον κυπελούχο Ολυμπιακός. Ο Παναθηναϊκός που πέρσι σε αυτό το γήπεδο πανηγύρισε το 7ο σερί πρωτάθλημά του. Ο Ολυμπιακός αναδείχθηκε κυπελούχος στη Σάμο κόντρα στην ΑΕΚ. Συνεπώς οι δύο κορυφαίες ομάδες στην περσινή σεζόν δίνουν τον πρώτο τους αγώνα στην φετινή σεζόν, την πρώτη τους αναμέτρηση. Έχουν 3 νίκες οι ερυθρόλευκες, έχουν 2 οι πράσινες, εκκρεμεί η αναμέτρηση με το Μαρκόπουλο. Σήμερα Σωτήρχος και Χουντουμάδης βγάζουν τα πρώτα τους συμπεράσματα για το πώς θα πορευτούν οι ομάδες στο μαραθώνιο που έρχεται. Σε αυτή την πρώτη φάση του πρωταθλήματος ακολουθεί και δεύτερη στο νέο σύστημα του πρωταθλήματος, με τις ομάδες να παίζουν έναν πρώτο γύρο, έπειτα η βαθμολογία να κόβεται στην μέση. Οι πρώτες 6 πρώτες ομάδες πηγαίνουν σε άλλη δεύτερη φάση με τη μισή βαθμολογία από τον πρώτο γύρο και στο δεύτερο γύρο αναδεικνύεται η πρωταθλήτρια Ελλάδος. Ένα σύστημα που δεν αρέσει σε πολλούς προπονητές. Εφαρμόζεται για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στην χώρα μας. Η Χριστοδούλου, η Νοσέκοβα με διπλό μπλοκ. Η Κωνσταντίνου, η μπάλα είναι για τον Ολυμπιακό. 1-0. Παναθηναϊκός που στο πρώτο σετ είχε top scorer την Χατζηνικολάου με 5 πόντους. Από 3 είχαν Κωνσταντίνου, Νιέβα και Ρωμάνια, με κακό ποσοστό όμως για την Κολομβιανή Διαγώνιο. Μόλις 3 στις 11. Υποδοχή από τη Μιλονά. Η Κωνσταντίνου με πλασέ. 1-1, τέταρτος πόντος στον αγώνα για την Κύπρια. Ο Ολυμπιακός είχε και αυτός πρόβλημα με τη διαγώνιο του. Είχε 3 πόντους με 3 στις 9 επιθέσεις. Πήρε 2 από την Κοσμά, 3 από την Καβαθάκη και 4 από την Νοσέκοβα. Χριστοδούλου, Νοσέκοβα, θα κοπεί αλλά η μπάλα πάει out. Συνεπώς έχουμε δεύτερο πόντο για τον Ολυμπιακό. Μία βέβαια κόντρα αιωνίων με πολύ παρελθόν. Από τα καλύτερα παιχνίδια που έχουν παιχτεί στο ελληνικό πρωτάθλημα είναι μεταξύ αιωνίων. Η Κωνσταντίνου εδώ δεν κάνει καλή υποδοχή, θα πάρει επίθεση, έχει διπλό μπλοκ μπροστά της. Θα κοπεί αλλά είναι τυχερή, η μπάλα πάει out. 2-2. Κανείς δεν μπορεί να ξεχάσει, όσοι βέβαια ασχολούνται με το γυναικείο βόλεϊ, τη σεζόν 2007-2008, όταν εδώ στο ίδιο γήπεδο ο Ολυμπιακός είχε βρεθεί πίσω στο σκορ στο τέταρτο παιχνίδι των τελικών. 14-11 προηγήθηκε, 15-14, ήθελε ένα πόντο για να πάρει πρωτάθλημα για πρώτη φορά στην ιστορία του. Αλλά ο Παναθηναϊκός αντέδρασε, επικράτησε 17-15, πήγε στη Λεωφόρο και πήρε και πάλι το πρωτάθλημα. Εδώ λάθος από την Νοσέκοβα. Την ίδια χρονιά, τη σεζόν 2007-2008, ήταν οι πρώτες νίκες τότε του Ολυμπιακού επί του Παναθηναϊκού. Δύο ομάδες είχαν παίξει και στην Ιεράπετρα στο κύπελο, στα ημιτελικά, και πάλι νικητής ο Παναθηναϊκός. Ο Ολυμπιακός αναζητεί πρωτάθλημα, πήρε πέρσι τον πρώτο τίτλο στην ιστορία του, φέτος έχει στόχο το πρωτάθλημα. Απ' την άλλη, ο Παναθηναϊκός θέλει να διευρύνει το σερί των πρωταθλημάτων του
Έχει 7 συνεχόμενα από το 2004 και 2005. Ο Μπαχράμις άρχισε τη συλλογή τίτλων. Πήρε 2 πρωταθλήματα. Ακολούθησε ο Τσίγκος, 3 πρωταθλήματα για τον Φλόρο. Και πέρσι ο Χουντουμάδης ήταν ο εκλεκτός στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Η Κωνσταντίνου θα πάρει έναν ακόμη πόντο για να ισοφαρίσει 3-3. Γενικότερα, Ηλία, πάντως αυτά τα ντέρμπι του παρελθόντος έχουν κλέψει τις εντυπώσεις στο γυναικείο βόλεϊ. Έχουν κλέψει εντυπώσεις στο γυναικείο βόλεϊ, καθότι είχαμε και μεγάλα αστέρια όμως, Παντελή. Αν θυμάσαι, είχαμε μια Ιταλίδα παίκτρια, είχαμε μια Τσέχα παίκτρια, είχαμε μια Αμερικανίδα παίκτρια από τον Παναθηναϊκό. Πολύ μεγάλα αστέρια, τα οποία τώρα βέβαια δεν τα βλέπουμε και βλέπουμε. Είναι και διαφορετικές εποχές, βέβαια. Διαφορετικές εποχές ακριβώς. Ας ελπίσουμε όμως από αυτές τις ελλείψεις των μεγάλων αστέρων να βγουν κάποια νεαρά κορίτσια, κάποια νέα ταλέντα από τη χώρα μας. Όπως έλεγε άλλωστε, όπως μας έλεγαν στο ξεκίνημα και οι δύο προπονητές, είναι μια χρονιά συμμαζέματος. Τόσο για τον Ολυμπιακό όσο και για τον Παναθηναϊκό προσπαθούν να κλείσουν τρύπες του παρελθόντος και οι δύο ομάδες. Άλλωστε ο Παναθηναϊκός δεν παίζει στην Ευρώπη γιατί δεν μπορεί να ανταποκριθεί οικονομικά. Ο Ολυμπιακός θα παίξει, θα υποδεχτεί εδώ την ερχόμενη εβδομάδα τη ρωσική Ουραλόσκα και θα πάει στην Αγία Εκατερίνη στις 8 Δεκεμβρίου για να παίξει το δεύτερο παιχνίδι. Είναι μια χρονιά που θα προσπαθήσουν να ξαναγεμίσουν τα ταμεία Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού, να βγουν τα ταλέντα από τα φυτόρια των δύο ομάδων. Αρκετές οι παίκτριες και από τις ακαδημίες των δύο ομάδων που συμμετέχουν στις 12 των ομάδων. Δύσκολη γενικότερα χρονιά. 5-5 σε αυτό το δεύτερο σετ, με την Ρωμάνια να παίρνει πόντο. Εδώ οι Κολομβιανοί 4 πόντους ως τώρα στο μάτς, πολύ χαμηλά και πάρα πολλά λάθη. Σοφία Κοσμά από το Μαρκόπουλο, μεταγραφή για τον Ολυμπιακό. 18 ετών. Κακή υποδοχή μία ακόμη. Η Ρωμάνια, η Μιλωνά με υπερένταση. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να ξεφύγει με 2. Παίζει με την Οσέκοβα η Χριστοδούλου για να πάρει πόντο. Η Σλοβάκα στο 7-5. Προβάδισμα για τον Ολυμπιακό. Κοσμά συνεχίζει να σερβίρει για τις ερυθρόλευκες. Υποδοχή από την Νιέβα, η Φερέιρα, η Κολομβιανή με δύναμη, αλλά χωρίς μπλοκ. Ο πόντος είναι στον Ολυμπιακό. 8-5 στο συν 3 οι ερυθρόλευκες σε αυτό το δεύτερο σετ. Υπενθυμίζουμε, το πρώτο πήγε στον Παναθηναϊκό με 25-21. Την ίδια ώρα που ο Σωτήρχος αναζητεί καλύτερο σέρβις από τις παίκτριές του, βλέπετε τις επιθέσεις. Στο 50% είναι ο Σέκοβα για τον Ολυμπιακό. Ακόμα πιο ψηλά η Κωνσταντίνου, η πιο αξιόπιστη επιθετικά λύση για την ομάδα του Παναθηναϊκού με 6 στις 9. Χαμηλά στο 30% η διαγώνιος του Παναθηναϊκού. Η Νιέβα είναι στο 3 στις 10 η ακραία. 4 στις 12, ακόμα πιο χαμηλά η Ρωμάνια, η διαγώνιος του Παναθηναϊκού. 3 στις 9 για την Σίμανιτς. Χαμηλά ποσοστά. 42% έχει στην επίθεση ο Ολυμπιακός, 43 ο Παναθηναϊκός, 18 άμυνες για τον Ολυμπιακό, 11 για τον Παναθηναϊκό. Τώρα ο Ολυμπιακός που είναι καλύτερος στην υποδοχή ως τώρα. Κοσμά, υποδέχεται η Νιέβα, στα 3 μέτρα η Φερέιρα, η Ρωμάνια, Λασόκαρφο, η Χριστοδούλου έβγαλε άμυνα. Η Νοσέκοβα με δύναμη, θα κόψει η Νιέβα, η Ρωμάνια θα ξαναπεράσει. Ό,τι της έχει πει ο προπονητής της κάνει το αντίθετο. Να μην κάνει πλασόκαρφα, λέει ο Χουντουμάδης. Η Ρωμάνια επιμένει και κάνει λάθη και αναγκάζει το Χουντουμάδη να καλέσει εκ νέου time out. 9-5 με πολλά λάθη από την Ρωμάνια. Έχουν ενδιαφέρον τα σχόλια του Χουντουμάδη, να τον ακούσουμε. Από τη ζώνη 6 επίθεση έχουμε τη Μαρία μπροστά, έχουμε λύσεις επιθετικές. Αυτό που προέχει είναι η υποδοχή να κρατήσουμε. Εντάξει, έλα λίγο. Ο
Κοντομάδης, βλέποντας ότι η Ρωμάνια δεν μπορεί να προσφέρει αυτά που θέλει ο ίδιος, λέει ότι υπάρχουν και άλλες λύσεις. Υπάρχει και Χατζηνικολάου στο κέντρο, αν κατάλαβα καλά, Ηλία. Ακριβώς. Αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να κρατήσει η υποδοχή και καθησύχασε την ομάδα, βλέποντας ότι έχουμε λύσεις. Έχουμε τη Μαρία Χατζηνικολάου. Κάτι που δεν έχει αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός, καθώς έχει ζητήσει επανειλημμένος ο κύριος Σωτήρχος, όποτε υπάρχει καλή υποδοχή, να παίξει πρώτο χρόνο το Γιακουμί η Χριστοδούλου, αλλά δεν έχει γίνει αυτό. Η Χριστοδούλου κόβει και πάλι την Εύα για το 15. Σε αυτό το δεύτερο σετ ο Ολυμπιακός παίρνει προβάδισμα 5 πόντων. Δείτε εδώ το μονόμπλοκ καταπληκτικό από τη Στέλλα Χριστοδούλου που ήρθε από τον Πανελλήνιο φέτος στην μπάσα του Ολυμπιακού. Τρίτο μπλοκ για τον Ολυμπιακό και αν δεν κάνω λάθος είναι το δεύτερο για την Χριστοδούλου. Η Νιέβα παίζει με την Κωνσταντίνου Πάιπ, η πασαδόρος του Παναθηναϊκού. Υπάρχει block out, οπότε ο πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό. Κωνσταντίνου που έχει 7 στις 10. Με 7 πόντους είναι μακράν η πρώτη σκόρερ του Παναθηναϊκού. Γεύα, κακή υποδοχή, δεν μπορεί να σωθεί η μπάλα από τη Στέλλα Χριστοδούλου. Εκεί υπήρχε σύγκρουση, τράκαραν η Κοσμά με την Δηλαβέρη. Μπάλα χτύπησε μάλιστα στο μάτι της Κοσμά. Θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ 17. Η Κοσμά έχει κάποιο πρόβλημα. Θα την αλλάξει ο Σωτήρχος. Πρέπει να έχει βγει ο Φακός από ό,τι βλέπω. Όχι, είναι όλα καλά. Συνεπώς η Κοσμά συνεχίζει στο μάτς. Δεν θα χρειαστεί η Μπουζουνιεράκη. Το 15 έχει γίνει 17 για τον Παναθηναϊκό. Γεύα, υποδοχή από την Οσέκοβα. Η Χριστοδούλου παίζει με την Οσέκοβα. Πλασέ, βγαίνει άμυνα από τον Παναθηναϊκό. Χατζηνικολάου γίνεται πασέρ για την Κωνσταντίνου. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. 18. Σερί 3-0 για τον Παναθηναϊκό, με την Κωνσταντίνου να έχει πατημένο τον γκάζι με 8 στις 11 και 8 πόντους ως τώρα. Η Κύπρια είναι ό,τι καλύτερο έχει να επιδείξει ως τώρα ο Παναθηναϊκός. Η Δηλαβέρη, η Γιακουμή, ο πόντος είναι για τον Ολυμπιακό. 11-9. Ακούμε τον Ηλία Παπαγιάννου. Έγινε επιτέλους αυτό που είχε ζητήσει ο κύριος Σωτήρχος. Το είχε δείξει και η Χριστοδούλου στην Γιακουμή και όλα έγιναν όπως έπρεπε σε αυτή τη θέση. 2 στις 4 για τη Γιακουμή. Σερβίρι σημαδεύει την Κωνσταντίνου. Στα 3 μέτρα η Φερέιρα. Η Κωνσταντίνου, ένας ακόμη πόντος. 11-9. Κωνσταντίνου που είχε 12 πόντους στην πρεμιέρα με τον Ηρακλή Κηφισιάς και 14 με τον Πανιόνιο. Συνεχίζει την πολύ καλή δουλειά που κάνει στην επίθεση. Έχει κάποια προβλήματα στην υποδοχή, αλλά στην επίθεση είναι η καλύτερη για τον Παναθηναϊκό. Νοσέκοβα με διπλό μπλοκ, χωρίς επαφή ο πόντος στον Παναθηναϊκό. 11-10, το 15 ανήκει στο παρελθόν πλέον για τον Ολυμπιακό. Το συν 5 με συνεχόμενα ερυθρόλευτα λάθη γίνεται 11-10. Στον πόντο η διαφορά. Ο Παναθηναϊκός επιστρέφει πολύ γρήγορα στο σετ. Να ακούσουμε τον Σωτήρχο από το μικρόφωνο του Ηλία Παπαγιάννου. Χαλαρώνουμε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα να γίνεται. Μόνο εκεί σας επιστώ. Χαλαρώνουμε, τελείωσε. Ξεχάστε όλα, παίξουμε εδώ πέρα μέσα. Πάρτε θέσεις, πάρτε ρόλους, το παίξουμε. Παίξε ελεύθερα όπως παίζεις, αλλά να χαλαρώσουμε. Καλό είναι. Τεχνικές οδηγίες δεν υπήρχαν. Απλά ήταν οδηγίες για να χαλαρώσουν οι κοπέλες του από τον Στέλη Σωτήρχο. Ηλία. Και γκάζωσε λίγο όσον αφορά δηλαδή τη φωνή. Ναι, γιατί είδε το 15 να γίνεται πολύ γρήγορα. Ακριβώς, το C5 ροκανίστηκε πολύ γρήγορα αυτό το προβάδισμα του Ολυμπιακού και ζήτησε μόνο να χαλαρώσουμε, τίποτα άλλο. Την έχουμε, λέει, την υποδοχή και δεν θέλουμε τίποτα άλλο, να χαλαρώσουμε. Η Νοσέκοβα περνάει με δάχτυλα την μπάλα, άλλη μια κακή επίθεση για τον Ολυμπιακό. Η Κοσμά είναι πρώτη στην άμυνα, η Νοσέκοβα με διπλό μπλοκ, δεν μπορεί η Νιέβα. 12-10. Στέλλα Χριστοδούλου.
Υποδοχή από την Νιέβα. Σε πρώτο χρόνο η Καρπουζά με τα κουνάκι προσπάθησε η Καβαθά να βγάλει άμυνα. Δεν τα κατάφερε. 12-11. Και τώρα η Βραζιλιάνα Διάννα Φερέιρα από την Κερατέα στον Παναθηναϊκό. Σερβίρι στην πίσω ζώνη η Δηλαβέρη. Η Χριστοδούλου παίζει με την Καβαθά. Out η μπάλα. Ισοφάριση για τον Παναθηναϊκό. Όλα 12. Σε αυτόν τον πρώτο χρόνο που δεν βγήκε στον Ολυμπιακό με την Καβαθά. Out η μπάλα. Σωστή η απόφαση. Η Φερέιρα Σερβίρι. Σημάδι στην Δηλαβέρη. Η Χριστοδούλου. Η Σίμανιτς. Νέο λάθος. 13-12. Προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό για πρώτη φορά σε αυτό το δεύτερο σετ. Ο Ολυμπιακός είχε προηγηθεί με 5. Συνεχόμενα λάθη όμως τον έχουν φέρει ήδη πίσω στο σκορ. Φερέιρα. Η Κοσμά. Η Χριστοδούλου παίζει και πάλι με την Σίμανιτς. Νέο λάθος. 14-12. Η Σίμανιτς δεν μπορεί να περάσει την μπάλα. Έχει 3 επιτυχημένες επιθέσεις σε 11 συνολικά προσπάθειες. Η Σίμανιτς δεν βοηθάει τον Ολυμπιακό ως τώρα στο παιχνίδι. Αρκετά τα προβλήματα για τις ερυθρόλευκες στην παραγωγικότητα ως τώρα. 14 τα λάθη του Ολυμπιακού, 12 του Παναθηναϊκού. Από 2 άσους οι δύο ομάδες. Καλύτερο στην επίθεση ο Παναθηναϊκός. Ο Τέλης ο Τύρχος λέει και ξαναλέει να αλλάξουν τρόπο παιχνιδιού, να χαλαρώσουν, Ηλία Παπαγιάννου. Ακριβώς, ψυχολογικές ενέσεις, παίξτε ελεύθερα, αυτό ζητάει. Παίζουμε, λέει, μόλις το 20% από αυτό που μπορούμε. Το 12-11 του Ολυμπιακού έγινε 14-12 υπέρ του Παναθηναϊκού με 3-0 σερί, με καλό σέρβις από την κυρία που βλέπετε, την Φερέιρα. Τώρα όμως κάνει λάθος. 14-13 μειώνει ο Ολυμπιακός. Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός που από το 2006-2007 είναι το μόνιμο ζευγάρι τελικών. Ακόμα και πέρσι όταν δεν είχαμε play-off και πάλι οι δύο ομάδες έπαιξαν σε αγώνα τελικό. Εδώ στη δεύτερη φάση block out και πόντος για τη Ρωμάνια, για τον Παναθηναϊκό. 15-13. Το 2006-2007 ο Παναθηναϊκός νίκησε με 3-0 τον Ολυμπιακό. Την επόμενη σεζόν ο Παναθηναϊκός νίκησε πιο δύσκολα τον Ολυμπιακό με 3-2. 2008, 2009 και 2009-2010 3-0 χωρίς ήττα. Ο Παναθηναϊκός πήρε το πρωτάθλημα από τον Ολυμπιακό. Ένα ακόμη στόπ από την Μιλωνά στην Κοσμά και 16-13 πανηγυρισμοί για την ομάδα του Παναθηναϊκού σε αυτό το ξέσπασμα της ομάδας του Κουντουμάδη. Έχανε με 15-10 με αυτό εδώ το στόπ από την Καρπουζά και όχι τη Μιλωνά. Το σκορ γίνεται 16-13 από ένα στόπ Χατζηνικολάου, Καρπουζά και Φερέιρα. 2 έχει Χριστοδούλου και 1 η Νοσέκοβα. Δεν θέλω να βλέπω κατεβασμένα κεφάλια, λέει ο Σωτήρχος. Τεχνικές οδηγίες δεν είχαμε, Ηλία, έτσι. Ζήτησε από τη Στέλλα Χριστοδούλου να παίξει όποτε μπορεί με την Δήμητρα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι κυρίως τη Δήμητρα τη Γιακουμή, βέβαια, την αρχηγό και κεντρική του Ολυμπιακού. Και είπε όχι κατεβασμένα κεφάλια. Συνέχεια στο δεύτερο σετ ο Παναθηναϊκός έχει πάρει το πρώτο με 25-21. Ήταν ισόπαλες οι δύο ομάδες 21 όλα. Ο Παναθηναϊκός με 4-0 σερί πήρε το πρώτο σετ. Ο Παναθηναϊκός που βρέθηκε πίσω με 15 σε αυτό το δεύτερο, αλλά και πάλι γύρισε το μάτς και προηγείται με 3 πόντους 16-13 με την Κωνσταντίνου να μην είναι αποτελεσματική στην υποδοχή αλλά να είναι εξαιρετική στην επίθεση με 75% και 9 στις 12 επιθέσεις. Η Σίμανιτς δεν μπορεί να περάσει την μπάλα καθαρά, αλλά δεν θα βγάλει άμυνα η Ρωμάνια. Εδώ με πολύ τύχη η Σίμανιτς παίρνει τον πόντο. Ναι, Ηλία. Θυμούμε κιόλας ότι η Μπίλια, όπως είναι το όνομα της Σίμανιτς, ότι έκατσε στο κόκκινο. Ακριβώς. Καβαθά 16-14. Υποδοχή δύσκολη από τη Μιλωνά. Η Καρπουζά
Η Νιέβα πέρασε απλά την μπάλα. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να μειώσει τον πόντο με την Γιακουμή. Εξαιρετική άμυνα από την Φερέιρα. Η Νοσέκοβα στην πίσω ζώνη. Η Κοσμά παίρνει επίθεση. Η Μιλονά βγάζει άμυνα. Η Νιέβα δεν μπορεί να βγάλει άμυνα. Η Καβαθά. 17-14. Ο πόντος εδώ είναι από την Ρωμάνια στην ευθεία. Κολομβιανή που δεν είναι εκδηλωτική, το είδατε και πριν, ενώ πήρε πολύ δύσκολο πόντο. Έπρεπε να πανηγυρίσει Κωνσταντίνου για να πανηγυρίσει τον πόντο. 17-14. Δύσκολο σέρβις, άσος από την Καρπουζά. 18-14. Δείτε εδώ, στα 3 μέτρα η Νοσέκοβα δεν μπορεί να βγάλει υποδοχή. Στο συν 4 ο Παναθηναϊκός. Η Καρπουζά επιλέγει την Κοσμά. Δεν κάνει καλή υποδοχή. Αυτή θα πάρει τώρα επίθεση. Έχει διπλό μπλοκ μπροστά της. Η μπάλα είναι out. 19-14. Στο συν 5 ο Παναθηναϊκός. Συνεχόμενα λάθη για τον Ολυμπιακό. Δείτε, ένα ακόμα από την Κοσμά. Κοσμά στην υποδοχή. Η Χριστοδούλου παίζει με τη Σίμανιτς. Λάθος, ένα ακόμα. Από το 14-16 έχουμε πάει στο 14-20 με συνεχόμενα λάθη του Ολυμπιακού. Στα 16 έχει φτάσει ο Ολυμπιακός και η Σίμανιτς 4 στις 13. Υποδοχή πολύ δύσκολη από την Νοσέκοβα. Η Κοσμά θα περάσει τη μικρή διαγώνιο, αλλά κάνει ένα ακόμη λάθος. 21-14. 5-0 σερί για τον Παναθηναϊκό. Έχει πάρει 2 time out ο Σωτήρκος. Το μόνο μπορεί να κάνει για να σταματήσει το σερί του Παναθηναϊκού είναι να κάνει αλλαγή. Δεν την κάνει όμως ακόμα. Η Γιακουμή έβγαλε υποδοχή για να πάρει πόντο. Σταματάει το σερί του Παναθηναϊκού, αλλά θα πρέπει να τρέξει ο Ολυμπιακός πλέον για να φτάσει στον αντίπαλό του, καθώς η διαφορά είναι στους 6. Αλλαγή τώρα με την Σίμανιτς να περνάει στον πάγκο και την Μπουζουνιεράκη στο τερέν. Εδώ είναι η αρετή Μπουζουνιεράκη. Δεν χρειάζεται υποδοχή από τη Μιλονά. Λάθος νούμερο 17 για τον Παναθηναϊκό. Η Ρωμάνια στον πάγκο. Η Έλληνα Χριστοδούλου στο τερέν. Κόρη, όπως και η Στέλλα Χριστοδούλου, του Χρήστο Χριστοδούλου. Παλιά δόξα του ελληνικού μπάσκετ. 22-15 ο Παναθηναϊκός μπροστά. Η Δηλαβέρη αφήνει την μπάλα. Το τερέν του Ολυμπιακού καταλήγει αυτή. 23-15. Η αλλαγή του Κουντουμάδη πιάνει τόπο. Ένας ακόμη άσος για τον Παναθηναϊκό. Τέταρτο στο μάτς. Και όλο και πιο κοντά στην κατάκτηση και του δεύτερου σετ. 23-15. Υποδοχή από τη Δηλαβέρη. Η Γιακουμή. 23-16. Από την αρχηγό του Ολυμπιακού, που έχει 5 πόντους με 4 στις 7 επιθέσεις. Χωρίς υποδοχή δεν μπορεί η Χριστοδούλου πάντως να παίξει στο κέντρο. 2 στις 11 για την Κοσμά. 37% ο Ολυμπιακός στην επίθεση. 44 ο Παναθηναϊκός. Λάθος υποδοχή για τον Τριφίλη με τη Γέβα. 23-16. 17. Μειώνει ο Ολυμπιακός. Κοσμά. Υποδοχή Κωνσταντίνου. Η Γέβα, η Δηλαβέρη βγάζει εξαιρετική άμυνα. Η Μπουζουνιεράκη, η Χατζηνικολάου έκοψε. Η Χριστοδούλου, αυτό είναι βόλεϊ παραλίας. Η Νιέβα θα περάσει. Η Δηλαβέρη κόβει, αλλά υπάρχει επαφή στο φιλέ από την Γιακουμή. 24-17. Είδατε πριν τα περάσματα των δύο ομάδων.
Πρώτο set ball στο δεύτερο set για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Με την Εύα να σερβίρει, έχει 7 ευκαιρίες ο Παναθηναϊκός να γράψει το 2-0 στο Μελίνα Μερκούρη. Η Δηλαβέρη δεν θα χρειαστεί άλλος πόντος, αφού κάνει λάθος στην υποδοχή με 25-17 και το 19ο συνολικά λάθος του Ολυμπιακού. Το σετ είναι και πάλι σε πράσινα χέρια. Ο Παναθηναϊκός το κατακτά πολύ πιο εύκολα από το πρώτο με 25-17 σε 22 λεπτά. Πρώτο ντέρμπι αιωνίων για την φετινή σεζόν. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 0-2, 21, 25, 17, 25. Πολλά τα λάθη για τον Ολυμπιακό, κυρίως στην αποτελεσματικότητα στην επίθεση, με την περιφέρεια να έχει την Κοσμά 2 στις 11 με 0 στις 8 σερί στις τελευταίες επιθέσεις στο τελείωμα του δευτέρου σετ. Η Σίμανιτς έχει 4 στις 13, η Νοσέκοβα 6 στις 15. Με τέτοια ποσοστά ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να είναι παρόν σε αυτό το παιχνίδι, αν και προηγήθηκε με 15. Από εκεί και ύστερα άρχισαν πάρα πολλά λάθη και στην υποδοχή αλλά και στο τελείωμα των επιθέσεων. Έδωσε το δικαίωμα στον Παναθηναϊκό να πατήσει το δικό του γκάζι και να πάρει και το δεύτερο σετ. Η Νοσέκοβα θα κοπεί. Ο Παναθηναϊκός που στο δεύτερο σετ κατάφερε να εντοπίσει το κυρίαρχο όπλο του Ολυμπιακού, που ήταν η Νοσέκοβα, η πιο αξιόπιστη λύση. Από εκεί και ύστερα ήταν πολύ πιο απλά τα πράγματα για την ομάδα του Κουντουμάδη, που ανοίγει και στο δεύτερο σετ το σκορ, με την Κύπρια να κάνει καταπληκτικό παιχνίδι. Την Κωνσταντίνου να έχει φτάσει ήδη στους 10 πόντους. Είναι η πρώτη κοπέλα που πιάνει διψήφιο αριθμό πόντων με 10 στις 13 επιθέσεις. Ο Νοσέκοβα θα περάσει την μπάλα για το 1-1 του Ολυμπιακού στο τρίτο σετ. Παναθηναϊκός που έχει αξιόπιστη την Κωνσταντίνου, 77% στην επίθεση. Μπορεί να μην είναι σε καλή μέρα η Ρωμάνια, αλλά από τη στιγμή που η Κωνσταντίνου βγάζει τις επιθέσεις και παίρνει αρκετές μπάλες, ο Παναθηναϊκός δεν έχει πρόβλημα. Νοσέκοβα θα την μπλοκάρει η Καρπουζά και πάλι Νοσέκοβα με πέρασμα στην πίσω ζώνη. Η Νιέβα, η Φερέιρα, Κωνσταντίνου απλό πέρασμα εκεί που είναι η Γιακουμή. Νοσέκοβα διπλό μπλοκ out, την μπάλα από τη Φερέιρα. Προβάδισμα για τον Ολυμπιακό 2-1. Ο Σωτήρκος, βλέποντας ότι η Νοσέκοβα είναι η μόνη που μπορεί να περάσει την μπάλα και να πάρει πόντους ο Ολυμπιακός, αρχίζει να φορτώνει την Σλοβάκα. Η Φερέιρα, η Καρπουζά σε κάτι από πρώτο χρόνο. Η Σίμανιτς, πέρασμα, ούτε αυτό είναι επιτυχημένο. Η Κωνσταντίνου με διπλό μπλοκ, δεν μπορεί η Γιακουμή, ο πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό. 2-2. Εξαιρετικό παιχνίδι από την Κωνσταντίνου. Φερέιρα, η Δηλαβέρη στην υποδοχή, καλή. Η Μιλωνά δεν μπορεί να βγάλει άμυνα σε αυτό το κόλπο της Στέλλας Χριστοδούλου. 3-2 Ολυμπιακός. Για τον Ολυμπιακό ζητείται υποδοχή αλλά και περάσματα της μπάλας χωρίς λάθη στο τερέν του Παναθηναϊκού. Υποδοχή από την Κωνσταντίνου. Αυτή φορτώνει η Φερέιρα, αλλά εδώ θα την κόψουν οι ερυθρόλευκες. 4-2. Είναι λογικό όταν η μπάλα έχει περάσει τόσες φορές στα χέρια της Κωνσταντίνου να πάει και το μπλοκ προς την Κύπρια του Ολυμπιακού. Εδώ βρίσκει το σώμα της. Η μπάλα είναι out, ένα ακόμη λάθος για τον Ολυμπιακό. 4-3. Κωνσταντίνου σερβίρει. 11 πόντους όλοι από επίθεση. Με δάχτυλα η Νοσέκοβα έξω από τα 3 μέτρα και στο Δούλου. Η Νοσέκοβα παίρνει επίθεση. Η μπάλα καταλήγει out. Ο πόντος και η ισοφάριση είναι για τον Παναθηναϊκό. Όλα 4. Η Νοσέκοβα, η Χριστοδούλου, απλό πέρασμα από τη Σίμανιτς. Μία ακόμη λάθος υποδοχή από τον Ολυμπιακό. Η Νιέβα δεν μπορεί να βγάλει ντουμπλάζ στο μπλοκ που δέχτηκε η Ρωμάνια. 5-4 για τον Ολυμπιακό, που αν θέλει να μείνει στο μάτς
και να το οδηγήσει σε πέμπτο σετ. Πρέπει να πάρει τα δύο επόμενα. Νοσέκοβα, Κωνσταντίνου σε πρώτο χρόνο, η Καρπουζά, πέρασμα από τη Σίμανιτς, η Φερέιρα και πάλι με την Καρπουζά, ούτε τώρα βγαίνει πόντος. Πέρασμα από την Κοσμά στην πίσω ζώνη, η Κωνσταντίνου με την Φερέιρα και τη Ρωμάνια, η Χριστοδούλου στην άμυνα, η Σίμανιτς, η Καρπουζά. Κάτι από βόλεϊ βλέπουμε σε αυτές τις φάσεις, κακή και πάλι η μπάλα από την Καρπουζά, αλλά η Ρωμάνια θα μπορέσει να την περάσει. 5-5. Η Δηλαβέρη, η Χριστοδούλου, η Σίμανιτς θα την κόψει το μπλοκ της Νιέβα με την Χατζηνικολάου. 6-5 προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Πέμπτο μπλοκ για τις πράσινες. Λάθος από την Καρπουζά. Όλα 6 σε αυτό το τρίτο σετ του Ντέρμπι Αιωνίων εδώ στο Μελίνα Μερκούρι, σε απευθείας μετάδοση από την πρώτη ψηφιακή τηλεόραση στην Ελλάδα, την Nova. 14 συνολικά χαμένα σέρβις μοιρασμένα. Ένα περισσότερο έχει πλέον ο Ολυμπιακός, που φτάνει τα 21 λάθη. Έχει 14 ο Παναθηναϊκός. Ρωμάνια επιλέγει τη Δηλαβέρη. Η Χριστοδούλου παίζει πρώτο χρόνο με τη Γιακουμή. 7 όλα. Δεν βγήκε η άμυνα στον πρώτο χρόνο της Γιακουμή. Σίμανιτς επιλέγει την Κωνσταντίνου, που έχει βελτιώσει όμως πάρα πολύ την υποδοχή της. Εύκολη δουλειά για τη Χατζηνικολάου. 8-7 στο τρίτο σετ. Θα πάει πρώτος και πάλι ο Παναθηναϊκός. Δείτε εδώ τη δουλειά που κάνει η Χατζηνικολάου. Έχει απέναντί της την Κοσμά. Κανένα πρόβλημα να περάσει την μπάλα λοιπόν. Διψήφιο αριθμό πόντων για την Κωνσταντίνου αλλά και για την Νοσέκοβα, για τον Ολυμπιακό. Η Νιέβα και η Ρωμάνια είναι στους 7 για τον Παναθηναϊκό. 6 έχει η Χατζηνικολάου, όσους και η Γιακουμή. Χαμηλά η Σίμανιτς με 5, αλλά δεν είναι μόνο 5 πόντι που έχει πάρει, αλλά είναι τα άσχημα ποσοστά που έχει. 4-15 για τη διαγώνιο του Ολυμπιακού. Ποια είναι τα προβλήματα του Σωτήρκου Ηλία Παπαγιάννου? Ζήτησε να μην φοβάται να παίξει και με την Γιακουμή, όποτε βέβαια έχει καλή υποδοχή. Όπως επίσης συνέστησε στην Πασαδόρο του να παίξει πιο έξω και πιο ψηλά την Εμίλια Σίμανιτς. Το 44% η επίθεση του Παναθηναϊκού, στο 38% του Ολυμπιακού. Με την Νοσέκοβα να είναι η πιο αξιόπιστη λύση ως τώρα για τις υπεδούχες. Με 8 στις 21. Όλα αυτά στην περιφέρεια βέβαια. Γεύα. Υποδοχή από την Νοσέκοβα. Η Χριστοδούλου παίζει με την Κοσμά. Θα δεχτεί stop. Θα κάνει ωραίο ντουμπλάζ η Ρωμάνια. Νέα όμως ευκαιρία για τον Ολυμπιακό με την Γιακουμή. Την Μιλονά να την κόβει με ωραία άμυνα. Η Ρωμάνια αυτή τη φορά θα περάσει το πλασέ της. Η Κοσμά. Πλασέ. Την περιμένει η άμυνα του Παναθηναϊκού. Η Χριστοδούλου θα πάρει πόντο τελικά. 8 όλα. Εδώ η κόντρα των δύο προπονητών. Ηρεμία συνιστά ο Κουντουμάδης. Σαν να μένα κάρβουνα ο Σωτήρκος, καθώς η ομάδα του βρίσκεται 2 σετ πίσω από τον Παναθηναϊκό. Κοσμά. Υποδοχή από την Νιέβα. Η Κωνσταντίνου με διπλό μπλοκ. Θα κοπεί, αλλά υπάρχει και πάλι παράβαση του Ολυμπιακού με τη Χριστοδούλου. Η Γιακουμή δείχνει να μην το πιστεύει. 9-8. Υποδοχή από τη Δηλαβέρη. Σε πρώτο χρόνο η Γιακουμή πάνω από το πλασέ. Δεν βγήκε άμυνα. 9 όλα.
Υποδοχή κακή από την Κωνσταντίνου. Η Κύπρια θα κληθεί να πάρει την επίθεση. Ντουμπλάρει η Ρωμάνια. Και πάλι η Κωνσταντίνου με διπλό μπλοκ. Μέσα η μπάλα. 19. Στη γραμμή πάνω. Τυχερή εδώ η Κωνσταντίνου. Φερέιρα. Χριστοδούλου στη μάχη με την Καρπουζά. Κερδισμένη η ψηλή του Παναθηναϊκού. 11-9. Φερέιρα. Στο φιλέ. Στον πόντο το τρίτο σετ. 2-0 πάνω στα σετ ο Παναθηναϊκός και 11-10 στο τρίτο. Σε αυτή την τέταρτη στροφή της πρώτης κατηγορίας των γυναικών. Ισοφαρίζει τα λάθη η Χριστοδούλου. Δεν έχει βγει ως τώρα το σερβίς που ζητάει ο Σωτρίχος από τις κοπέλες του. Πολύ δύσκολη υποδοχή από την Οσέκοβα. Κακή και η επιστροφή από την Κοσμά. 13-10. Τα λάθη διαδέχονται το ένα το άλλο. Και time out ο Σωτρίχος. 12 στις 19 για την Κωνσταντίνου. Δεν θα υπάρξει time out. Συνέχεια στο μάτς. Με την Κωνσταντίνου να σερβίρει και τον Παναθηναϊκό να έχει πλεονέκτημα 3 πόντων και στο τρίτο σετ. Η Νοσέκοβα. Η Χριστοδούλου θα παίξει με την Σλοβάκα. Θα βγάλει άμυνα η Φερέιρα. Η Μιλονά για την Ρωμάνια. Block out. Στο συν 4 η διαφορά για τον Παναθηναϊκό. Το 4-2 του Ολυμπιακού έγινε γρήγορα. 14-10 για τον Παναθηναϊκό που προηγείται με 4 πόντους σε αυτό το τρίτο σετ και έχει και τα 2 πρώτα σετ στην κατοχή του. Έχει πλεονέκτημα λοιπόν για να φύγει εδώ με νίκη από το Μελίνα Μερκούρι, αφού ο Ολυμπιακός φτάνει αισίως στα 24 λάθη. Ένα ακόμη για να συμπληρώσει ένα δώρο σετ στον Παναθηναϊκό από λάθη. Από 5 μπλοκ οι δύο ομάδες, 2 άσους περισσότερους για τον Παναθηναϊκό και 5 πόντι περισσότερο για τον τριφύλι στην επίθεση. Ηλίας Παπαγιάννου. Ο κ. Σωτρίχος, βλέποντας ότι ούτως ή άλλως αυτά που λέει δεν μπορούν να βγουν στο παιχνίδι, είπε στην Στέλλα Χριστοδούλη ότι αν σου έρθει υποδοχή, παίξε κατά βούληση, ό,τι νομίζεις εσύ καλύτερα. Αλλά εστίασε πάλι στο ψυχολογικό και είπε σηκώστε κεφάλια. 12 πόντους ως τώρα για την Κωνσταντίνου. Υποδοχή από τη Βιλαβέρη. Η Νοσέκοβα έχει διπλό μπλοκ μπροστά της. Την σταματάει η Μιλονά, η Φερέιρα. Παίζει με την Ρωμάνια. Η Μιλονά σκουπίζει και πάλι στην πίσω ζώνη. Η Ρωμάνια με μονό μπλοκ την Σίμανιτς. 15-10. Η διαφορά μεγαλώνει ακόμα περισσότερο για τον Παναθηναϊκό. Δεν μπορεί να βγάλει άμυνα η Στέλλα Χριστοδούλου. Κωνσταντίνου που έχει στηθεί στη γραμμή του σέρβις και δημιουργεί προβλήματα στην ομάδα του Ολυμπιακού. Εδώ όμως το σερί του Παναθηναϊκού σταματά με πόντο από την Οσέκοβα. 15-11. Υποδοχή από την Κωνσταντίνου. Σε πρώτο χρόνο η Καρπουζά. Βγήκε η πρώτη άμυνα και η δεύτερη από την Οσέκοβα. Θα γυρίσει η Βιλαβέρη. Ευκαιρία για κόντρα όμως, επίθεση για τον Παναθηναϊκό και πάλι με την Καρπουζά. Την περιμένει για κουμί, για μπλοκ. 15-12. Υποδοχή από την Κωνσταντίνου. Η Φερέιρα, λάθος από την Καρπουζά, πόντος από την Καβαθά. 15-13. Time out από το Χουντουμάδι.
Στους 4 πόντους ήταν η διαφορά, στους 5 πόντους ήταν η διαφορά, 15-10, 3 σερί ερυθρόλευκοι πόντοι έχουν φέρει τη διαφορά στους 2. 15-13 για τον Παναθηναϊκό το προβάδισμα. Ακούμε το Σπύρο Κουντουμάδη. Strong attacks, strong spikes now. Εντάξει. Έλα λίγο. Έλα, την υποδοχή τη φέρνουμε. Πάμε. 9 στις 24 για την Οσέκοβα, 12 στις 19 για την Κωνσταντίνου. Χαμηλά η Σίμανιτς, 4 στις 15, 9 στις 22 για την Ρωμάνια. Time out για να σπάσει το ρυθμό του Ολυμπιακού πήρε ο Χουντουμάδης. Και επιστροφή στο μάτς με σερβίς από την Νοσέκοβα. Η Κωνσταντίνου, καλή υποδοχή. Νιέβα με μονό μπλοκ την Κοσμά, δεν παίρνει την μπάλα. Ντουμπλάρει όμως η Μιλώνα και πάλι Νιέβα με διπλό τώρα μπλοκ, θα περάσει. 16-13 τελειώνει το σερί του Ολυμπιακού με την Νιέβα να παίρνει πόντο. Δεν είχε στηθεί καλά το μπλοκ του Ολυμπιακού. 16-13 λοιπόν. Προβάδισμα με 3 και πάλι για τον Παναθηναϊκό. Παναθηναϊκός που τις 2 τελευταίες σεζόν και το 10 και το 11 έχει πανηγυρίσει πρωτάθλημα στο Μελίνα Μερκούρι. Δύο από τα τελευταία 7 συνεχόμενα πρωταθλήματα του Παναθηναϊκού ολοκληρώθηκαν εδώ στο Μελίνα Μερκούρι. Για να πάμε μια βόλτα από τον αγωνιστικό χώρο. Η Ηλία Παπαϊάννου τι προσπαθεί να πράξει πλέον ο κύριος Σωτήρχος? Όντας με την πλάτη στο τοίχο Ολυμπιακός, ο κύριος Σωτήρχος είπε στα κορίτσια ότι είναι η τελευταία μας ευκαιρία και ζήτησε από την Οσέκοβα να χτυπάει δυνατά. Κάτι αντίστοιχο που έχει ζητήσει και στο προηγούμενο time out ο ομόλογος του στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Η Σιμανιτς δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα. Τώρα το μπλοκ της Χατζηνικολάου ήταν 4 μπαλιές οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού από τον πάγκο. Η Ρωμάνια με πολύ καλή πτήση θα πάρει 17ο πόντο για την ομάδα της. 17-13. Εδώ δείτε είχε διπλό μπλοκ, πήρε την ευθεία, η Δηλαβέρη δεν μπόρεσε να βγάλει άμυνα. Καρπουζά. Η Δηλαβέρη σε πρώτο χρόνο, η Γιακουμή με πλασέ, η Καβαθά με πλασέ. Μπουζουνιεράκη αντί Καβαθά για το σερβίς. Αλλαγή από τον Σωτήρχο για να δυσκολέψει την υποδοχή του Παναθηναϊκού, κάτι που δεν έχει γίνει. Η Νιέβα βγάζει καλή και αυτή την υποδοχή. Η Ρωμάνια στη διαγώνιο. Ο πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό. 18-14. Χριστοδούλου Έλενα αντί Ρωμάνια για το σερβίς του Παναθηναϊκού. Υποδοχή από την Μπουζουνιεράκη. Η Κοσμά με διπλό μπλοκ, δεν περνάει την μπάλα. Η Νοσέκοβα, η Χριστοδούλου, η Μιλωνά, η Φερέιρα, η Νιέβα, η Κοσμά. Η μπάλα θα κοπεί από την Μπουζουνιεράκη. Ωραίο πέρασμα και πόντος για τον Ολυμπιακό. Την κυνήγησε την μπάλα η Μπουζουνιεράκη και δικαιώθηκε. 18-15. Δείτε εδώ που πάει η μπάλα. Κατευθείαν στον κάμεραμαν της Νόβα. Ο πόντος όμως έρχεται από την Γιακουμή. Η Κωνσταντίνου, η Νιέβα με διπλό μπλοκ, θα κοπεί και πάλι από την Χριστοδούλου. Η Κοσμά, μπλοκ από τη Φερέιρα. 19-15 για τον Παναθηναϊκό. Με έκτο μπλοκ για την ομάδα του Κουντουμάδη. Έχει 3 Ολυμπιακός. Παναθηναϊκός που είναι υπερτερή σε όλους τους τομείς. Κάνει λιγότερα λάθη 9 τον αριθμό. Έχει καλύτερη επίθεση και έχει και πλεονέκτημα στο σέρβις. Η Μιλωνά έκοψε.
η Γιακουμή. 19-16. Σοφία Κοσμά με 2 στις 16 επιθέσεις. Η Γέβα στην υποδοχή. Η Φερέιρα, απλό πέρασμα, θα κοπεί. Νέα ευκαιρία όμως με την Κωνσταντίνου για τον Παναθηναϊκό. Θα βγάλει έναν ακόμη πόντο, 20-16 ο Παναθηναϊκός και η Κωνσταντίνου πάει στους 13. Είναι σίγουρα η κορυφαία της αναμέτρησης με 13 στις 20 επιθέσεις. Χατζηνικολάου σερβίρει. Υποδοχή από την Μπουζουνιεράκη δεν ήταν καλή. Άλλος ένας πόντος από την Κωνσταντίνου πάνω στο φιλέ. 21-16. Ο Παναθηναϊκός θέλει 4 πόντους για καθαρό τρίποντο στο Μελίνα Μερκούρι επί του Ολυμπιακού. Ξανά εδώ το εύκολο πέρασμα από την Κωνσταντίνου πάνω στο φιλέ. Ο Παναθηναϊκός που έχει πάρει τα 2 πρώτα σετ με 25-21 και 25-17 προηγείται με 5 σε αυτό το τρίτο σετ, 21-16. Ακούμε Ηλία Παπαγιάννου. Ο κύριος Σωτήρχος ζήτησε από τη Στέλλα Χριστοδούλου για μια ακόμη φορά να προσπαθήσει να παίξει με την Γιακουμή. Η Βάλος, αν δεν έχει αυτή την καλή υποδοχή που χρειάζεται για να παίξει με την Γιακουμή, να προτιμήσει την Νοσέκοβα. Σερβίρι Χατζηνικολάου για τον Παναθηναϊκό. Υποδοχή από την Μπουζουνιεράκη. Σε πρώτο χρόνο η Γιακουμή, έτσι όπως πήρε την μπάλα, μόνο αυτό μπορούσε να κάνει για να την περάσει. Κωνσταντίνου ένα ακόμη πέρασμα, η Σίμανιτς την περιμένει όμως. Η Νοσέκοβα. Ο πόντος είναι για τον Παναθηναϊκό, υπάρχει παράβαση. 4 μπαλιές, όπως δείχνει ο κύριος Μαρκάτης. 22-16. Ένα ακόμη λάθος, 25, φτάνει ένα ολόκληρο σετ γεμάτο από λάθη ο Ολυμπιακός. Η Νοσέκοβα θα βγάλει πρώτη άμυνα η Νιέβα, δεν μπορεί η Καρπουζά να σώσει την φάση. Η Καβαθά θα περάσει και πάλι μπροστά, αντί της Μπουζουνιεράκη. Κλείνει η αλλαγή, 9 πόντους για την Γιακουμή. Υποδοχή από την Κωνσταντίνου. Η Φερέιρα φορτώνει και πάλι την Κύπρια. Η Σίμανιτς θα την κόψει. Η Καβαθά, η Κωνσταντίνου, η Στέλλα Χριστοδούλου. Παίζει με την Νοσέκοβα. Δέχεται block out όμως για τον Ολυμπιακό η μπάλα. 22-18. Γιακουμή, σερβίρι, out. 26ο λάθος για τον Ολυμπιακό. 23-18 στο τρίτο σετ πάνω ο Παναθηναϊκός. Η αλλαγή, εδώ βλέπετε εσείς την λάθος επιλογή της Γιακουμή, ακριβώς πάνω στην επόπτη. Χριστοδούλου στον πάγκο, η Ρωμάνια παίρνει και πάλι τη θέση της στο βασικό σχήμα του Κουντουμάδη. Λάθος θέσεις για τον Παναθηναϊκό τώρα. Το δεικνύει ο Μαρκάτης. 23-19. Χριστοδούλου επιλέγει τη Μιλονά. Είναι σταθερή στην υποδοχή η Μιλονά. Η Δηλαβέρη βγάζει άμυνα στη Ρωμάνια. Η Νοσέκοβα έχει διπλό μπλοκ μπροστά της. Προτιμά πλασέ. Η Φερέιρα πρώτη στην μπάλα. Η Ρωμάνια με διπλό μπλοκ. Η Χριστοδούλου βγάζει με τη σειρά της άμυνα. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό και πάλι με την Νοσέκοβα. Block out 23-20. Μειώνει στους 3 Ολυμπιακός και θέλει να ξαναμπεί σε αυτό το τρίτο σετ. Για να μην είναι το τελευταίο του αγώνα. Ο Ολυμπιακός πιέζει. Έχει καλή σέρβερ την Χριστοδούλου. Η Μιλονά κάνει εξαιρετική δουλειά στην υποδοχή όμως. Η Κωνσταντίνου θα κοπεί από την Χριστοδούλου η πρώτη άμυνα. Η Κοσμά η δεύτερη και η Δηλαβέρη απλό πέρασμα. Η Χριστοδούλου, η Φερέιρα παίζει με την Ρωμάνια. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να μειώσει στους 2 με την Νοσέκοβα. 23-21.
Ο Χουντουμάδης πλησιάζει τον δεύτερο διαιτητή, τον κύριο Νικολόπουλο, και του ζητά time out, γιατί πλέον ο Ολυμπιακός έχει φτάσει στους 2. Με ξέσπασμα σε αυτό το τελείωμα του τρίτου σετ για τις ερυθρόλευκες, ακούμε τον Σπύρο Χουντουμάδη. Αυτό που χρειάζεται τώρα είναι να χτυπήσουμε λίγο στην επίθεση καλά, εντάξει. Εύκολο σερβις θα κάνουμε, κρατάμε λίγο υποδοχή. Εντάξει, έλα, πάμε λιγάκι. Ηλία Παπαγιάννου. Αυτό που ίσως ακούσατε, περιμένει να μην κάνουν δύσκολο σερβις, δεν κάνουν δύσκολο σερβις ο Ολυμπιακός, και αυτό που ζήτησε από τους παίκτες του είναι να κρατήσουν την υποδοχή και να χτυπήσουν δυνατά στη συνέχεια. Η υποδοχή πάντως στις προηγούμενες φάσεις βγήκε, δεν είχε πρόβλημα με τη Μιλώνα. Μάλιστα. Χριστοδούλου στο 23-21, τελευταία προσπάθεια του Ολυμπιακού να πλησιάσει τον Παναθηναϊκό. Υποδοχή από την Μιλώνα, η Φερέιρα. Θα περάσει την μπάλα η Ρωμάνια. 24-21 τώρα ο Παναθηναϊκός έχει στα χέρια του 3 μπάλες για το τρίποντο στο Μελίνα Μερκούρι επί του Ολυμπιακού. Εδώ η προσπάθεια της Ρωμάνια θα σερβίρει στο πρώτο σετ match ball η κορυφαία παίκτρια του Παναθηναϊκού, η Κωνσταντίνου. Η Δηλαβέρη στην υποδοχή. Η Χριστοδούλου παίζει με την Νοσέκοβα. Θα περάσει 24-22. Έχει άλλες 2 ευκαιρίες πάντως ο Παναθηναϊκός να πάρει το τρίποντο από τον Ολυμπιακό. Η Νοσέκοβα θα σερβίρει για τον Ολυμπιακό. Δεύτερο set match ball. Η Ρωμάνια δεν μπορεί να κοπεί. Το set και το match είναι στα πράσινα. 25-22. Άνετη επικράτηση για τον Παναθηναϊκό στο ντέρμπι της 4ης αγωνιστικής στο Μελίνα Μερκούρι. Προβληματισμός για τον Σωτήρκο, πανηγυρισμοί για τον Παναθηναϊκό. Μία ακόμη νίκη του Παναθηναϊκού επί του Ολυμπιακού, πρώτη στην φετινή σεζόν. 3-0 ο Παναθηναϊκός, 25-21, 25-17 και 25-22 παίρνει το πρώτο ντέρμπι αιωνίων. Θα έχουν πολλά να πούν οι δύο ομάδες κατά τη διάρκεια της σεζόν. Πάμε γρήγορα στον Σπύρο Χουντουμάδη, τον έχει δίπλα του ο Ηλίας Παπαγιάννου. Συγχαρητήρια κύριε Χουντουμάδη, με δεδομένο ότι το παιχνίδι δεν έγινε στο Μαρκόπουλο, ήταν ουσιαστικά το πρώτο δυνατό crash test για την ομάδα σας. Τα συμπεράσματα που κάνετε από ένα όχι και τόσο καλό ποιοτικά παιχνίδι. Ναι, έγιναν αρκετά λάθη και από τις δύο πλευρές. Σε κάποια στοιχεία και σε κάποιες λεπτομέρειες επικράτησε ο Παναθηναϊκός. Ήμασταν λίγο καλύτεροι στο σέρβις. Αλλά γίνανε αρκετά λάθη για τις δύο ομάδες. Μην ξεχνάμε ότι είναι μόλις η τρίτη αγωνιστική, ας πούμε, για μας, η τέταρτη για τον Ολυμπιακό. Είναι πολύ νωρίς ακόμα, δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα και όσον αφορά τη δική μας ομάδα συνεχίζουμε. Σίγουρα πάντως μια νίκη επί του αιωνίου αντιπάλου είναι μια πολύ καλή ψυχολογική ένεση, έτσι, για τη συνέχεια. Πάντα σου δίνει δύναμη για τη συνέχεια, γιατί και ο Ολυμπιακός νομίζω ότι σήμερα έδειξε ότι έχει μια καλή ομάδα. Και νομίζω ότι είναι μέσα στους πρωταγωνιστές. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε. Αυτός ήταν ο Σπύρος Χουντουμάδης, περιμένοντας και τον προπονητή του Ολυμπιακού, τον κύριο Σωτήρχο. Να σας πούμε αυτό που έλεγε ο Χουντουμάδης για τα λάθη. Ο Ολυμπιακός έκανε 26, ένα σετ δηλαδή δώρο στην ομάδα του Παναθηναϊκού. Ο Παναθηναϊκός έκανε 16. Ο Παναθηναϊκός που ήταν καλύτερο στην επίθεση είχε 38 πόντους από 35 του Ολυμπιακού, 5 άσους από 6 μπλοκ οι δύο ομάδες, και είμαστε έτοιμοι τώρα να ακούσουμε τον προπονητή του Ολυμπιακού, τον κύριο Σωτήρχο, για το πώς δικαιολογεί αυτή την ήττα της ομάδας στον Παναθηναϊκό. Κύριε Σωτήρχο, πρώτο ντέρμπι αιωνίων δεν κύλησε με τις καλύτερες προϋποθέσεις για τον Ολυμπιακό. 26 ολόκληρα λάθη, σχεδόν ένα ολόκληρο σετ. Τι ήταν αυτό και αν περιμένατε αυτή την εμφάνιση από το ομάδα σας? Πράγματι δεν ξεκινήσαμε καλά. Εξεκοινιαστικό ήταν το παιχνίδι αυτό. Όμως ήταν καλό για λόγους ψυχολογικούς. Να παίζαμε και να κερδίζαμε. Σας είπα και στην αρχή ότι το παιχνίδι αυτό θα κρυθεί στο σέρβις στην υποδοχή. Όπως είδατε κι εσείς, εκεί δεν τα πήγαμε καλά. Και στους δύο τομείς δεν είχαμε το πάθος που θα έπρεπε να έχουμε και επήλθε αυτό που επήλθε. Θεωρώ ότι έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας. Ψηλά το κεφάλι. Βλέπουμε τα υπόλοιπα παιχνίδια και παίζουμε. Επόμενο παιχνίδι με την ΑΕΚ. Ένα από τα φαβορί, όπως και εσείς και ο Παναθηναϊκός και το Μαρκόπουλο, για το πρωτάθλημα. Εκεί τι πρέπει να γίνει για να βελτιωθεί άμεσα η ομάδα? Κοιτάξτε, ξέρουμε ότι η ΑΕΚ είναι το αδιαφερονίτικο φαβορί για τους δύο τίτλους.
Από εκεί και μετά εμείς θα προσπαθήσουμε για να παίξουμε αυτό που μπορούμε να παίξουμε. Σήμερα να ξέρετε ότι παίξαμε λιγότερο από το 50%. Της αναμέτρησης στην Κωνσταντίνου να βρεθεί δίπλα στον Ηλία Παπαϊάννου. Βλέπετε η Κωνσταντίνου έχει 14 πόντους με 14 στις 25 επιθέσεις και είναι σίγουρα αναμφισβήτητα το πρόσωπο της ημέρας. Ηλία. Συγχαρητήρια για την νίκη σας σε πρώτο ντέρμπι αιωνίων. Αν περίμενες μια τόσο εύκολη επικράτηση με 3-0? Η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Η ατμόσφαιρα ήταν εκπληκτική. Πρώτη φορά παίζω τέτοιο ντέρμπι στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Η αλήθεια είναι ότι στόχος μας ήταν να διασκεδάσουμε το παιχνίδι. Δεν σκεφτόμασταν ή τη διαφορά των σετ ή πώς θα πάει το παιχνίδι. Απλά μπήκαμε μέσα δυναμικά από την αρχή. Είχαμε τη διάθεση που αρμόζει σε τέτοιο παιχνίδι και τελικά καταφέραμε να επικρατήσουμε εύκολα. Και αυτό πιστεύω έχει δώσει στην ομάδα μου μια ψυχολογία η οποία θα την βοηθήσει στα περαιτέρω παιχνίδια. Κόρη μιας παλιάς δόξας του Παναθηναϊκού, τι σου είχε πει η μητέρα σου για αυτό το μάτς, για αυτό το ντέρμπι αιωνίων, πώς το βίωσες? Η μαμά μου ήταν εγγραφωμένη στην τηλεόραση τώρα, δεν της έχω μιλήσει τώρα. Νιώθω πάρα πολύ περήφανη που ακολουθώ και βηματίζω μαζί με τη μαμά μου στην ομάδα του Παναθηναϊκού. Πιστεύω ότι νιώθει και αυτή περήφανη βλέποντας με στο γήπεδο και πιστεύω ότι θυμάται και τις δικές της εμπειρίες μαζί με τον Παναθηναϊκό. Μου έχει πει απλά να μπω και να δείξω αυτό που ξέρω. Και πιστεύω ότι όλα τα κορίτσια το δείξαμε σήμερα μέσα στο γήπεδο. Ουσιαστικά ήταν το πρώτο δυνατό τεστ για τον Παναθηναϊκό. Τι να περιμένουμε για τη συνέχεια, καθώς είναι ο πρωταθλητής, πρέπει να υπερασπιστεί τα κεκτημένα και αυτό είναι το πιο δύσκολο. Ναι, όπως σας είχα πει και πριν, αυτό το παιχνίδι μας έχει ανεβάσει ψυχολογικά και πιστεύω ότι στα περαιτέρω παιχνίδια στα παιχνίδια που θα ακολουθήσουν, ή ντέρμπι είναι αυτό ή δεν είναι, πιστεύω ότι ο Παναθηναϊκός θα δείξει ό,τι δείχνει πάντα μέσα στο γήπεδο. Δηλαδή, ο Παναθηναϊκός από πάντα ήταν ένας ηγέτης μέσα στο γήπεδο και πιστεύω θα το δείξει και ευελπιστώ για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και ένα μικρό σχόλιο για αυτό το εκπληκτικό που έχει κάνει φέτος ο ΑΠΟΕΛ. Δεν ξέρω αν είναι η ομάδα σου στην Κύπρο. Να πω ότι πράγματι το ΑΠΟΕΛ έχει κάνει την Κύπρο περήφανη. Με την εκπληκτική του πορεία είναι φανταστικό να μπαίνει στους 16. Του εύχομαι ό,τι καλύτερο και ελπίζω να πάρει πιο ψηλά την Κύπρο γιατί πραγματικά το αξίζει. Το έχει δείξει πολλά χρόνια τώρα. Κάθε επιτυχία. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Η Κωνσταντίνου ήταν η top scorer της αναμέτρησης με 14 πόντους. Ήταν η καλύτερη παίκτρια για τον Παναθηναϊκό και ήταν αυτή που τον οδήγησε στην άνετη επικράτηση εδώ στο Μελίνα Μερκούρι με 3-0 επί του Ολυμπιακού. 25-21, 25-17 και 25-22 για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Καθαρή επικράτηση, 1,3 τρίποντο. Είναι η τρίτη νίκη σε 4 αγωνιστικές, αλλά εκκρεμεί μία ακόμη αναμέτρηση για τον Παναθηναϊκό. Ο αγώνας που έχει διακοπεί λόγω επεισοδίων στο Μαρκόπουλο. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν που έχει ως τώρα το απόλυτο, ήταν η πρώτη ήττα του Ολυμπιακού σε 4 παιχνίδια και χάσει μόλις ένα σετ από το Μαρκόπουλο σε αυτό το ξεκίνημα του πρωταθλήματος. Χάνει σήμερα στην έδρα του από τον Παναθηναϊκό. Βέβαια, επαναλαμβάνουμε, το πρωτάθλημα έχει πάρα πολύ δρόμο. Οι δύο ομάδες θα τα ξαναπούν κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Στην δεύτερη φάση, όταν εκεί πλέον θα καίει περισσότερο η μπάλα, εκεί θα παίζονται όλα για τον τίτλο. Πάντως σήμερα είδαμε ένα πρώτο δείγμα. Ο Ολυμπιακός έκανε πάρα πολλά λάθη. 26 τον αριθμό, 16 είχε ο Παναθηναϊκός. Με αυτά και με αυτά όμως τα μαζεύουμε από το Μελίνα Μερκούρι. Θα σας καληνυχτήσουμε. Παντελής Λόλης ήταν στην περιγραφή. Ο Ηλίας Παπαϊάνου στο ρεπορτάζ. Να είστε καλά, καλό βράδυ.